asleep and dreamed of paradise, paradise. Every time she closed her eyes. Señor, Paradise. Every time she closed her eyes.
Roswell on air. Ακόμα 3. Ένα δευτερόλεπτο και τελείωσε ο αγώνας με νικητή τον Ιωνικό, ο οποίος κατακτάει το πράσινο μετάλλιο κερδίζοντας το σκορ 9-5 την ομάδα της Μεταμόρφωσης. Έσπασα το πόδι! Κάνει πλακίες! Τώρα! Το τουρνουά του Alma Club, η κατηγορία προμήνυ μόλις τελείωσε. Μαζί μας έχουμε τον έφορο της ομάδας αυτής, των Ακαδημιών, τον Ιωσήφ τον Γαλανάκη. Λοιπόν, Ιωσήφ, τέλος καλό, όλα καλά. Τέλος καλό, όλα καλά, ναι. Μπορείς να το πεις, δεδομένου ότι ο στόχος και όταν ξεκίνησε αυτό το τουρνουά, ο στόχος και της ομάδας αλλά και του προπονητή και των παιδιών ήταν, λόγω της ηλικίας αυτών των παιδιών που είναι 10-11 χρονών, ήταν να πάρουν μια εμπειρία από αγώνες, να δουν πώς είναι το να παίζεις ένα αγώνα, να κατανοήσουν τους κανονισμούς στην πράξη, να δουν τα παιδιά αυτά που διδάσκονται στην προπόνηση πώς εφαρμόζονται μέσα στον αγώνα. Βέβαια σιγά σιγά όλοι γλυκαθήκαμε και θέλαμε και το κάτι παραπάνω, το οποίο μεταφράζεται σε αποτέλεσμα και το οποίο τελικά ήρθε με την τρίτη θέση και το χάλκινο το εισαγωγικό μετάλλιο του τουρνουά. Μας αφήνει μια πικρία γιατί είχαμε αίτητο για αρκετές αγωνιστικές στο τουρνουά. Ίσως δεν προσέξαμε μάλλον σαν ένα αγώνα, ίσως ήταν και λίγο απειρίας. Από ό,τι ξέρω είχαμε την πιο μικρή ομάδα έτσι, στα αγόρια. Ναι, είχαμε την πιο μικρή ομάδα, ήμασταν και η μοναδική ομάδα που είχε και την ομάδα των κοριτσιών. Είχαμε δύο ομάδες. Ναι, μια ομάδα θα μας το πει σε λίγο. Ναι. Αμυγής με αγόρια, η οποία έφτασε και μέχρι το μικρό τελικό, και μία τα κορίτσια. Ναι, τα αγόρια ήταν αίτητα μέχρι και πριν από μια εβδομάδα περίπου. Την τελευταία αγωνιστική, όπου κάνανε μια ήττα. Και χθες είχαμε μια ήττα την οποία μπορώ να πω ότι δεν την περιμέναμε. Ναι, στα πέναλτι, αλλά χάσαμε το Καλαμάκι με αποτέλεσμα να παίξουμε στο μικρό τελικό. Πράγμα το οποίο στεναχώρησε λίγο τα παιδιά, αλλά είναι όλα μια εμπειρία. Και ίσως κάνει και καλό αυτό. Ναι, και είναι πρωτόγνωρες εμπειρίες και για τα παιδιά αυτές που ζήσανε αυτούς τους 2 μήνες περίπου εδώ πέρα. Πιστεύω ότι το μεγάλο κέρδος για τα παιδιά δεν είναι τόσο το μετάλλιο ή η θέση ή τέλος πάντων όλη αυτή η επιτυχία, αλλά το γεγονός ότι πήραν εμπειρίες από τους αγώνες που παίξανε, μάθανε πώς παίζουν σε έναν αγώνα, πώς στείνονται μέσα στο παιχνίδι, πώς συμπεριφέρονται με τους αντιπάλους. Αυτό πιστεύω ότι είναι το μεγαλύτερο κέρδος για τα παιδιά, πέρα από οποιαδήποτε διάκριση. Άρα δίνουμε υπόσχεση στο μέλλον ότι θα έχουμε και άλλες διακρίσεις. Αυτή η ομάδα φαίνεται ότι έχει μέλλον. Κοίτα, ο Ιωνικός, τουλάχιστον οι ακαδημίες, έτσι. Ναι, οι ακαδημίες του Ιωνικού αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο και αυτό δεν το λέω εγώ, δεν το λένε οι άνθρωποι του Ιωνικού, αυτό αναγνωρίζεται από πολύ κόσμο στην κοινότητα του αθλήματος. Και σε επίπεδο αγοριών και σε επίπεδο κοριτσιών είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο και περιμένουμε τα αποτελέσματα αυτής της δουλειάς των παιδιών, των γονιών, της διοίκησης, όλης της ομάδας να φανούν στο μέλλον. Ο αθλητισμός δεν είναι μια διαδικασία που τη Δευτέρα ξεκινάς και την Τρίτη έχεις αποτελέσματα. Απαιτεί κόπο, χρόνο, επιμονή και υπομονή πάνω απ' όλα. Πιστεύω ότι με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά ο Ιωνικός θα πανηγυρίσει πολύ σύντομα στο μέλλον επιτυχίες
σε πολύ σε μεγαλύτερη έκταση. Άρα δίνουμε υπόσχεση. Προχωράμε. Θέλοντας και εμείς, γιατί εκεί βαδίζουμε. Σίγουρα, ναι. Κάθε επιτυχία, αν θέλεις, από ένα απλό έτσι, τουρνουά ανεπίσημο με παιδιά ηλικίας 10-11 ετών, από ηλικιακά πρωταθλήματα με παιδιά ηλικίας 15 και 16 ετών, κάθε νίκη, κάθε επιτυχία είναι ένα βήμα, έτσι. Είναι ένα βήμα και είναι και μια παρακαταθήκη για το μέλλον και σου δημιουργεί ακόμη μεγαλύτερες υποχρεώσεις και μεγαλύτερες ευθύνες για το μέλλον. Συγχαρητήρια λοιπόν, Ιωσήφ. Ευχαριστώ πολύ. Για αυτή τη διάκριση. Συγχαρητήρια στα παιδιά βασικά, στον προπονητή, στους γονείς και στη διοίκηση. Έτσι όλοι μαζί μια παρέα, μια οικογένεια. Το κυριότερο. Ευχαριστούμε πολύ. Μαζί έχουμε και τον προπονητή της ομάδας, τον κύριο Σάλτα. Λοιπόν, coach, πώς μας φάνηκε η ομάδα? Οι ομάδες μάλλον και οι δύο, έτσι. Το σημαντικό από αυτή τη διαδικασία δεν είναι το αποτέλεσμα. Από την αρχή που ξεκίνησαν το τουρνουά, το σημαντικό ήταν τα παιδιά να πάρουν παιχνίδια, να ευχαριστηθούν τη διαδικασία του πόλο ξεφεύγοντας από τις προπονήσεις και να μπουν σε κανονικές συνθήκες με αντιπάλους, να νιώσουν λίγο πώς είναι αυτό το άθλημα και να το αγαπήσουν. Στην πορεία προέκυψε βέβαια και ο συναγωνισμός για το μετάλλιο, για τη θέση, αλλά ακόμα και αυτή τη στιγμή για μένα ήταν το λιγότερο που έπρεπε να ασχοληθούμε. Το σημαντικότερο ήταν η αγωνιστική παρουσία. Σαν αγωνιστική παρουσία μπορώ να πω ότι πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι. Τα παιδιά σε αυτό το δίμηνο παίξανε πολλά παιχνίδια, δείξανε μεγάλη βελτίωση και νομίζω ότι μόνο θετικά μπορούν να αποκομίσουν από αυτό το τουρνουά. Πήρανε πράγματα που τους ωφελήσουν πολύ στο μέλλον τους για να εξελιχθούν σαν αθλητές και ατομικά και να κάνουν τον Ιωνικό πιο ανταγωνιστικό και καλύτερη ομάδα σε αυτές τις ηλικίες. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό τώρα που θα πρέπει πλέον να βάλουν καλά στο μυαλό τους είναι ότι από εδώ και πέρα αυτή ας πούμε διάκριση δεν σημαίνει τίποτα. Τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα. Θέλει σοβαρότητα, πολλή δουλειά, πειθαρχία και όρεξη να κουραστούν στη πισίνα μέσα και να μπορούν να ελέγξουν το μυαλό τους είναι το πιο σημαντικό. Το ότι μόνο με σκληρή δουλειά μες στο νερό και με πολλή υπομονή και επιμονή μπορείς να προχωρήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντα επιτυχίες. Να είστε καλά. Να είστε καλά, να είστε καλά.